Δείτε το Infusion Reality, οπότε μην το χάσετε. Είμαι ο Λάμπρος ο Χούτος, 35 ετών, πρώην ποδοσφαιριστής στον Παναθηναϊκό, στους μικρούς. Μετά η πορεία μου συνέχισε στη Ρώμα για μία 7 ετία, όπου και πέρασα τα πιο σημαντικά μου χρόνια. Από εκεί πέρα πέρασα στον Ολυμπιακό για μία 4 ετία, πήραμε 4 πρωταθλήματα, δυνατές εμπειρίες. Από εκεί πέρα συνέχισα στην Ίντερ, όπου ήταν και μεγάλη μου τιμή να είμαι μέλος σε αυτή την τεράστια ομάδα. Τεράστιες εμπειρίες που μου άφησαν πάρα πολλά και αυτή τη στιγμή είμαι εδώ για το Infusion, χαίρομαι γι' αυτό. Είχα την τύχη να περάσω από πάρα πολλές ομάδες, να είμαι συμπαίκτης αλλά και αντίπαλος με τεράστιους ποδοσφαιριστές, όπως είναι ο Ρονάλντο, ο Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, ο Αλβάρο Ρεκόμπα, Λουίς Φίγκο, Ζιντάν, Μέση. Νιώθω πάρα πολύ τυχερός που έχω περάσει από κάποια πρωταθλήματα και ως συμπαίκτης από και τεράστιους προπονητές αλλά και τέτοια εμβέλεια παιχτών. Το Infusion είναι μία από τις μεγαλύτερες διοργανώσεις παγκοσμίως. Ο Έντουιν Βανός έχει καταφέρει να κάνει κάθε event που κάνει να είναι πάρα πολύ ποιοτικό, να έρχονται τεράστιοι πρωταθλητές και κάθε του event να παρακινεί όλο τον κόσμο να θέλει να το παρακολουθήσει. Καλά γι' αυτό, ώστε να είμαι σε καλύτερη ετοιμότητα για να υπάρχει ένα καλό αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Τώρα έχω έρθει στη στιγμή να το σκεφτεί. Η αλήθεια είναι ότι μέσα από τους διαγωνιζόμενους υπάρχουν και πάρα πολλοί φίλοι. Δεν ξέρω πώς θα είναι, σίγουρα δεν θα είναι κάτι... θα είναι πρωτόγνωρο για μένα. Από εκεί και πέρα έχω μάθει από την καριέρα μου και από το ποδόσφαιρο να σέβομαι οποιονδήποτε αντίπαλο, 100%. Για ποιο λόγο να δει κάποιος το Infusion Reality. Πρώην αθλητές ή άνθρωποι της τηλεόρασης να έχουν τη δύναμη και το σθένος να μπουν σε ένα ring για πρώτη φορά στη ζωή τους, να αντιμετωπίσουν κάποιον άλλον σε αληθινά γεγονότα, νομίζω ότι είναι κάτι πρωτόγνωρο. Οπότε θεωρώ πως δεν θα είναι άσχημη ιδέα.